Λοιπόν, αρχικά το κρέας που θέλουμε για το σούβλι πρέπει να το έχουμε μαρινάρει την προηγούμενη μέρα, ένα 24ωρο. Καλό θα ήταν για να απορροφήσει όλα τα μπαχαρικά. Κάνουμε να έχουμε και υγρή μαρινάδα, όπως λέω και εγώ, και αρώματα μυρωδικά και τα σχετικά για καλύτερη γεύση. Και κάποια υλικά τα οποία θα βάζουμε για να μαλακώσουν το κρέας. Αυτό είναι γύρω στα 2,5 κιλά το κάθε κομμάτι. Κόβω σε 4 μεγάλα και μετά τα 4 μεγάλα τα κάνω 8 μικρά. Θέλω να έχω ομοιόμορφο σχήμα. Κάθε κομμάτι να έχει το ίδιο ψήσιμο. Αν δεν είναι ίδια τα κομμάτια από μένα, θα ψηθούν και την ίδια ώρα. Το εξαφανίζουμε. Τώρα είναι η ώρα τα μπαχαρικά. Παπρικά ρίγανη αλάτι. Ανακατεύεις. Το θέμα είναι να πάει παντού. Τώρα να σουβλήσουμε. Έχω ανάψει τα καρβουνά μου εδώ και ένα μισάωρο. Είναι σχεδόν έτοιμα. Ζόρικο αυτό το κυρινό. Κάνει παιχνίδια. Κάνουμε ένα τσεκάρισμα που έχουμε αφήσει κενά και μας φοράει κι άλλο κομμάτι πάνω στη σούβλα μας. Δεν φτάνουμε μέχρι εδώ πάνω, γιατί αυτό είναι τέρμα στην άκρη για να μην πιάνουν τα κάρβουνα. Έχει πολύ όμως το χοιρινό, γιατί μπορεί να μην ψηθεί μέσα αυτό εδώ πέρα. Στο κοτόπουλο δεν υπάρχει θέμα. Έτοιμοι να ψήσουμε.